Γεια σας, είμαι η Όλγα. Σήμερα έφτιαχνα σαπούνι. Κάτι έπαθε το κινητό μου και δεν μπόρεσα να βγάλω όλη τη διαδικασία. Αλλά αφού πήρα απόφαση ότι σήμερα βιντεάκι για σαπούνι, θα γίνει βιντεάκι. Αν δεν έχετε κάνει ποτέ σαπούνι με ψυχρή μέθοδο, θα κοιτάξετε άλλα βιντεάκια να καταλάβετε τη διαδικασία. Οπότε σήμερα σας λέω τη συνταγή και κάποιες λεπτομέρειες που μάλλον δεν θα βρείτε καθόλου. Με την ίδια συνταγή, με μικρή διαφορά, μπορείτε να κάνετε σαπούνι για τα χέρια και να πλύνετε πιάτα στη κουζίνα. Και δεύτερο είναι σαπούνι που να κάνετε μπάνιο. Θα διαλέξετε τι θέλετε και με μικρή διαφορά, με την ίδια συνταγή θα κάνετε δύο πράγματα ανάλογα τι χρειάζεται. Εγώ τώρα πριν λίγο τα έχω βάλει σε φόρμες έτσι. Αυτό το σαπούνι θα βγάλω από τη φόρμα μετά από 2-24 ώρα. Γιατί τα βάζω ξεχωριστά, γιατί μου αρέσουν τα όμορφα κομματάκια που θα βγουν μετά. Το δεύτερο είναι δεν θέλει κόψιμο, δεν θέλει να το κόβεις κομματάκια. Και το τρίτο είναι ότι έχω φόρμες ωραίες και πολλές, τέλος πάντων αυτό είναι άλλο πράγμα. Γιατί σκεπάζουμε μεμβράνη, για να μην έχει επιφάνεια σαπούνι, να μην ακουμπάει το αέρα, κάπως έτσι. Τότε μετά αποφεύγουμε αυτή την άσπρη σόδα που είναι πάνω και χάνεται ομορφιά στο σαπουνάκι. Σαπούνι αυτό είναι σκληρό, αρκετά σκληρό. Έχει μπόλικο ελαιόλαδο και θα μου πείτε γιατί είναι πράσινο. Σαπούνι αν θα κάνετε από ελαιόλαδο ποτέ δεν θα βγει πράσινο με ψυχρή μέθοδο. Οπότε εγώ έχω βάλει πιγμέντο για σαπούνι που είναι σε υγρή μορφή. Να σας πω ότι μέσα σε 2 χρόνια που φτιάχνω έτσι χρωματιστά σαπουνάκια, πρώτη φορά που βάζω χρωματιστό πιγμέντο. Βάζω συνήθως άργυλο ή κανένα χυμό από το φρούτο και βγαίνει σαπούνι σχεδόν μπεζάκι, άσπρο ή μπεζ. Αυτό το σαπούνι έχει ελαιόλαδο και λάδι καρύδας. Οπότε, αν θέλουμε να κάνουμε σαπούνι για να κάνουμε μπάνιο, θα είναι σαπούνι με 6% υπερλίπανση. Τα υλικά είναι αυτά. Ελαιόλαδο 230 γραμμάρια, λάδι καρύδας 200 γραμμάρια, νερό 130 γραμμάρια και καυστική σόδα 63,6 γραμμάρια. Αντί για νερό, εγώ ξέρετε τι έχω πάρει. Έχω βράσει δεντρολίβανο και έχω κάνει τσαγάκι. Μία χούφτα δεντρολίβανο με 200 γραμμάρια νερό. Τα έχω βράσει, κρύος έβαλα στο ψυγείο, μετά τα στράγγισα και πήρα 130 γραμμάρια από αυτό το τσαγάκι. Αν θέλετε να κάνετε σαπούνι για να πλένετε τα χέρια σας, να πλένετε τα ρούχα σας ή να πλένετε τα πιάτα σας, θέλω να έχετε σαπούνι με 0% υπερλίπανση, οπότε γράφετε τη συνταγή. Ελαιόλαδο 230 γραμμάρια, λάδι καρύδας 200 γραμμάρια, νερό ή τσαγάκι από τα βότανα 130 γραμμάρια και προσοχή τώρα, καυστική σόδα 68 γραμμάρια. Πολύ πιο πολύ καυστική σόδα. Αυτή είναι η μικρή δοσολογία. Μπορείτε να κάνετε διπλή ή τριπλή όπως σας αρέσει ανάλογα. Τι άλλο μπορείτε να βάλετε σε αυτό το σαπούνι. Μπορείτε να βάλετε κάποιο εθέριο έλαιο. Εγώ που έβαλα εθέριο έλαιο δεντρολίβανο. Δεν ξέρω κατά πόσο θα κρατήσει μέσα στο σαπούνι. Για την ώρα μυρίζει. Μπορεί να μην κρατήσει καθόλου, αυτό δεν ξέρουμε ποτέ. Αλλά εθέρια έλαια στο σαπούνι συνήθως εξαφανίζονται γιατί είναι εθέρια. Αυτό το σαπούνι βγαίνει σκληρό. Έχω κάνει αυτό το σαπουνάκι. Βγαίνει αρκετά σκληρή μπάρα, κομματάκι αυτό. Βγάζει πλούσιο αφρό. Ή θα έχετε υπερλίπανση ή δεν θα έχετε υπερλίπανση, θα κάνει πολύ ωραίο αφρό. Συνταγή είναι δοκιμασμένη, μ' αρέσει. Τι άλλο μπορείτε να βάλετε σε αυτό το σαπούνι για μυρωδικό, ας το πούμε έτσι. Μπορείτε να βάλετε κανέλα.
ένα κουταλάκι του γλυκού για αυτή τη δοσολογία που σας έχω πει. Μπορείτε να βάλετε κάποιο άλλο ηθέριο ήλιο της αρισκίας σας, αλλά πάλι θα πω ότι ηθέριο ήλιο μπορεί να μην κρατήσει. Νομίζω ότι ήταν χρήσιμο το βίντεο πάλι. Συγγνώμη που είναι χωρίς αναλογίες και χωρίς να κάνουμε το μιξεράκι μπροστά σας. Καλό είναι αν έχετε σε αυτή την περίπτωση μούργα με ελαιόλαδο μαζί. Τότε θα βγει πάρα πολύ εξαιρετικό σαπουνάκι. Εγώ έχω μούργα, κάποια στιγμή θα κάνω έτσι σαπουνάκι μπροστά σας. Αλλά αυτό είναι, πολλοί το λένε ότι είναι αγαπημένο γιατί έχει μπόλικο ελαιόλαδο και γιατί είναι σκληρό. Τι άλλο θα κάνω κάποια στιγμή, δεν ξέρω αν θα κάνω μπροστά από την κάμερα ή όχι. Θα κάνω την ίδια συνταγή και θα βάλω μέσα ενεργό άνθρακα. Θα βγει μαύρο σαπούνι για βαθύ καθαρισμό και πάλι αν θέλετε για το μπάνιο θα κάνετε αυτό που είναι 6% υπερλίπανση και θα βάλετε για αυτή την δοσολογία που σας είπα 1 με 2 κουταλάκια του γλυκού ενεργού άνθρακα για να βγει μαύρο σαπούνι πάρα πολύ ωραίο. Αυτό. Καλές δημιουργίες. Τώρα που είμαστε σπίτια έχουμε πολύ... Ψάχνουμε τι να κάνουμε. Οπότε ψάχνουμε και καλές συνταγές. Θα μοιραζόμαστε με τις φίλες μας. Και θα ήθελα αν έχετε κάποιες ιδέες περί του σαπούνι ή κάποια δική σας συνταγή θα μου πείτε γιατί. Και αυτή η συνταγή που σας λέω τώρα μου ήρθε από ένα κοριτσάκι που με παρακολουθεί στο YouTube. Και τι άλλο ήθελα να πω. Σε αυτή τη συνταγή περιμένετε να κατέβει η θερμοκρασία το λάδι που θα λιώσετε και τη καυστική σόδα στα 25 βαθμούς περίπου. Να είναι χαμηλές θερμοκρασίες. Τότε θα βγει πιο καλά το σαπούνι. Οπότε εδώ έχουμε 30% νερό μπροστά λάδια. Εδώ περιμένουμε να κατέβει η θερμοκρασία στα 23, 24, 25 βαθμούς. Ίδια θερμοκρασία, καυστική σόδα και λάδια. Πάντα βάζουμε καυστική σόδα στο νερό και μετά αυτό το διάλειμμα στο λάδι. Δεν κάνουμε τίποτα ανάποδα. Αντί για νερό μπορείτε να πάρετε κάποιο ανθό νερό ή μπορείτε να βράσετε κάποια βότανα που σας αρέσουν. Και να ξέρετε ότι ακριβώς με αυτή τη συνταγή έχω κάνει σαπούνι με έλατο. Εδώ τώρα σήμερα ήταν μπιδοντρολίβανο. Πριν κάποιες εβδομάδες έχω κάνει αυτό το σαπούνι με έλατο. Πάλι βγήκε πάρα πολύ ωραίο. Γιατί μη ζητούσατε και έλεγα ότι κάνω σαπούνι με έλατο. Πώς το κάνω. Όταν έχουμε Χριστούγεννα και κάποιος έχει ζωντανό δέντρο, κόβω 2-3 κλαδάκια, τα βράζω μετά. Και με αυτό το νεράκι κάνω μετά σαπουνάκι. Γίνεται πάρα πολύ ωραίο. Οπότε δεν χάνουμε ευκαιρία να μάθουμε κάποια πράγματα. Και τι άλλο θα σας πω και θα σας δείξω μάλλον. Έχω αυτό το κομματάκι λιμόνι. Τώρα τι να το κάνω, τι να το κάνω. Κάποια στιγμή, αύριο ή μεθαύριο, θα κάνω σαπούνι με λιμόνι και με τάξη. Οπότε θα χρησιμοποιήσω αυτό το κομματάκι για να μπει μέσα στο σαπούνι. Αν σας ενδιαφέρει πώς και τι, μένετε μαζί στο κανάλι, παρακολουθείτε και κάποια στιγμή θα δείτε βιντεάκι σαπουνάκι με λιμόνι και με τάξη. Γεια σας, τα λέμε και φιλάκια από τη Θεσσαλονίκη.